Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στη Ραφαέλα, ένα 17χρονο σήμερα κορίτσι που στα 8 του χρόνια, παίζοντας ένα γνωστό παιδότοπο στα Χανιά της Κρήτης, χτύπησε και έμεινε παράλυτη. Το κακό συνέβη στις 26 Ιουνίου 2011. Είστε στο κανάλι Μέα Κόλπα και θα δείτε την ιστορία της Ραφαέλας. Πριν λίγο καιρό, τυχαία, ανακάλυψα στο YouTube τον κανάλι των Double B. Είναι το κανάλι της Ραφαέλας και της Μάρθας. Την προσοχή μου τράβηξε το βίντεο με τίτλο «Γιατί κάθομαι σε αναπηρικό καρότσι». Έτσι έμαθα την ιστορία της Ραφαέλας. Πώς έπαθε το ατύχημα σε γνωστό παιδότοπο των Χανίων και όλα όσα επακολούθησαν. Τις επεμβάσεις, τις φυσικοθεραπείες, την ψυχολογική υποστήριξη, τα ταξίδια που έπρεπε να κάνει στο εξωτερικό κτλ. Ένας αγώνας δύσκολος που συνεχίζεται μέχρι σήμερα και μέχρι την πλήρη, θέλουμε όλοι να ελπίζουμε, αποκατάσταση της Ραφαέλας. Χάζεψα κι άλλα βίντεο που έχουν φτιάξει οι WB. Και τι διαπίστωσα? Πως πρόκειται για δύο χαρούμενα, ισορροπημένα κορίτσια. Δύο κορίτσια που συμπεριφέρονται όπως όλα τα κορίτσια της ηλικίας τους. Δύο κορίτσια που δεν κάθονται να κλαίνε τη μοίρα τους, αλλά συνεχίζουν να αγωνίζονται χωρίς κλάψεις και μιζέρια, όπως μας έχουν συνηθίσει διάφοροι πονεμένοι και μη που βγαίνουν στα κανάλια. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ανάγκες. Με άμεση προτεραιότητα ένα αυτοκίνητο με ράμπα, στο οποίο να μπαίνει μέσα το αναπηρικό αμαξίδιο. Το άλλο που είναι σημαντικό είναι να μπορέσει η Ραφαέλα να είναι όσο πιο αυτόνομη γίνεται. Ένα ηλεκτρικό αμαξίδιο χρειάζεται για να μπορεί να κινείται ελεύθερα στον χώρο της, αλλά και έξω από το σπίτι. Και αν κάποιος έχει γνωριμίες με ανάλογες εταιρείες που ασχολούνται με είδη για ανθρώπους που έχουν κινητικά προβλήματα, ας στείλει αυτό το βίντεο και ίσως να υπάρξει διάθεση να βοηθηθεί η Ραφαέλα.
Γεια σας, είμαστε η WB και σήμερα θα κάνουμε αυτό το βίντεο έτσι ώστε να σας δείξουμε πώς είναι η ζωή ενός αμαία στην Ελλάδα. Όπως όλοι ξέρουμε, οι άνθρωποι καθημερινά αντιμετωπίζουν πολλά προβλήματα, πόσο μάλλον τα άτομα με αναπηρία. Για παράδειγμα, το σύστημα υγείας στην Ελλάδα είναι ανύπαρκτο για τα άτομα με αναπηρίες, καθώς η κοινωνία θα έπρεπε να τους προσφέρει δωρεάν περίθαλψη και να υπάρχουν απαραίτητοι γιατροί για τα άτομα με αναπηρία, έτσι ώστε να μην πρέπει να φεύγουν στο εξωτερικό. Ένα άλλο σοβαρό πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν τα άτομα αμαία καθημερινά είναι αδυναμία πρόσβασης στους κοινόχρηστους χώρους, στα δημόσια κτίρια, στα πεζοδρόμια, όλες οι υποδομές. Σε μαγαζιά. Ναι. Δεν υπάρχουν οι κατάλληλες υποδομές έτσι ώστε να βοηθούνται, δεν υπάρχουν ασανσέρ, δεν υπάρχουν ράμπες, τα πεζοδρόμια είναι ανύπαρκτα στους περισσότερους δρόμους, οι οδηγοί δεν προσέχουν καθόλου, δεν υπάρχουν διαβάσεις, που αυτό είναι και ένα καθημερινό πρόβλημα οποιοδήποτε, γιατί μπορούν να σε πατήσουν άμα δεν υπάρχει διάβαση. Όπως επίσης η προσβασιμότητα στα μέσα μεταφοράς δεν είναι εφικτή, διότι εδώ πέρα στην Ελλάδα ή εδώ στα Χανιά που ζούμε εμείς, τα περισσότερα λεωφορεία είναι παλιά, οπότε δεν υπάρχουν ειδικές ράμπες. Δεν υπάρχει ούτε η ράμπα, ούτε ο χώρος όπου μπαίνει ένα καρότσι, είτε αυτό είναι το καρότσι ενός αμαία, είτε είναι ένα καρότσι όπου είναι ένα παιδί μέσα, ένα μωρό. Άλλο ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει τα αμαία είναι η εκπαίδευση, καθώς τόσο σχολεία όσο και στα πανεπιστήμια δεν προσφέρεται η κατάλληλη βοήθεια και τα κατάλληλα βιβλία για τους τυφλούς, και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα, καθώς δεν έχουν την ικανότητα να σπουδάσουν και μετά να βρουν μια δουλειά, και αυτό είναι πολύ δύσκολο τόσο οικονομικά και ψυχολογικά. Όσον αφορά την εκπαίδευση, σίγουρα τα σχολεία θα πρέπει να μαθαίνουν στα παιδιά από μικρή ηλικία πώς να αντιμετωπίζουν και πώς να αποδέχονται παιδιά αμαία, ίσως πηγαίνοντας τα παιδιά μία εγκεδρομή σε κάποιο κέντρο που υπάρχουν παιδιά αμαία, για να μπορούν από μικρή ηλικία να βρίσκονται κοντά τους και να μπορέσουν να καταλάβουν πώς είναι να είσαι ένα αμαία. Τι τους έχει συμβεί, να μην τα βλέπουν σαν εξωγήινους. Ναι. Και όταν στην καθημερινότητα βρεθούν άτομα με αμαία, να είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα εισαγωγικά. Επιπλέον, σε μεγαλύτερη ηλικία, όταν τα άτομα αυτά έχουν τελειώσει το πανεπιστήμιο ή και όχι νωρίτερα, είναι πολύ δύσκολο στην Ελλάδα να βρουν μια θέση εργασίας. Βασικά, σχεδόν κανείς δεν βρίσκει. Είναι πολύ δύσκολο να βρεις. Αποδεχτούν όλο αυτό, γιατί νομίζουν ότι τα άτομα με αναπηρία δεν είναι ικανά να ανταπεξέλθουν σε μια δουλειά, και αυτό είναι λάθος, γιατί εννοείται ότι μπορούν. Οπότε κάπου εκεί το ψυχολογικό κομμάτι πέφτει στα πατώματα, διότι ένα παιδί αμαία θα πρέπει να στηρίζεται πάντα από την οικογένειά του, από φίλους, και έτσι δεν τους δίνεται η ευκαιρία να ανοίξουν τα φτερά τους στον έξω κόσμο, να κάνουν αυτό που έχουν σπουδάσει, αν τους αφήνει η κοινωνία να έχουν σπουδάσει αυτό που θέλουν. Βασικά και στη μεγαλύτερη ηλικία, αν θέλουν να κάνουν μια οικογένεια, δεν θα μπορέσουν να το στηρίξουν. Δεν θα μπορέσουν να βρουν ένα δικό τους σπίτι όπως όλοι θέλουμε. Σίγουρα το αμέσως επόμενο είναι ένα αμάξι, το οποίο εδώ πέρα στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Ναι, δεν υπάρχουν εταιρείες όπου φτιάχνουν ειδικά αμάξια για αμαία όπως υπάρχουν στο εξωτερικό, έτσι ώστε να χωράει πίσω το καρότσι τους. Δηλαδή, εμείς φανταστείτε ότι για να βάλουμε το καρότσι στο αμάξι πρέπει να το κλείσουμε, που ουσιαστικά αυτό δεν επιτρέπεται. Χαλάει το καρότσι, οπότε δεν βοηθάει τα παιδιά σίγουρα στη σπονδυλική του στήλη, δηλαδή ίσως να τους πηγαίνει και πίσω. Ναι, τους επηρεάζει πάρα πολύ αυτό. Δεν είναι μόνο να χωράει το καρότσι πίσω, το θέμα είναι ότι ένας άνθρωπος ο οποίος
δεν πρέπει να κουνήσει τα πόδια του, να προσαρμόσουν το αμάξι στις ικανότητές του, και αυτό δεν γίνεται στην Ελλάδα. Πρέπει να παραγγείλει από το εξωτερικό, το οποίο θα πληρώσει εννοείται παραπάνω. Σίγουρα το οικονομικό κομμάτι είναι πολύ δύσκολο σε όλους τους τομείς, και στα ιατρικά και στην εκπαίδευση και στην καθημερινή ζωή, στα πράγματα τα οποία χρειάζεται ένα παιδί αμαία, που είναι πολλά παραπάνω από ότι αυτά ενός απλού ανθρώπου. Όλα αυτά τα προβλήματα που σας έχουμε αναφέρει μέχρι τώρα, αλλά και ακόμα περισσότερα από αυτά, θα έπρεπε να έχουν ήδη αλλάξει στον 21ο αιώνα και να είναι προτεραιότητα ουσιαστικά του κάθε κράτους, έτσι ώστε να βοηθήσει περισσότερο αυτά τα παιδιά, τα οποία πλέον είναι πολλά περισσότερα από ό,τι ήταν παλιότερα. Ο καθένας εκεί έξω μπορεί να βρεθεί σε αυτή τη θέση οποιαδήποτε στιγμή. Συνεπώς θα πρέπει όλοι καθημερινά να βοηθάμε να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα. Μην ξεχνάτε όμως ότι μέσα από όλο αυτό βγαίνουν και οι καλές στιγμές. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο από μας. Αν θέλετε λοιπόν να δείτε και τη δικιά μας ιστορία, μπορείτε να μπείτε στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσετε και ελπίζουμε ο καθένας από εσάς να βοηθήσει να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα με τον δικό του τρόπο. Γεια σας! Είναι σημαντικό να κάνετε εγγραφή στο κανάλι των WB. Πρέπει όλοι να ενισχύσουμε το κανάλι των κοριτσιών για να αποκτήσουν πολλούς συνδρομητές. Κάτω από τούτο το βίντεο θα βρείτε τον σχετικό σύνδεσμο. Είναι σημαντικό να δείτε το βίντεο με τίτλο «Γιατί κάθομαι σε αναπηρικό καρότσι» για να καταλάβετε πώς ακριβώς συνέβη το ατύχημα και τι επακολούθησε. Υπάρχει σχετικό σύνδεσμος κάτω από τούτο το βίντεο. Ακολουθήστε τα κορίτσια στο Instagram για να παρακολουθείτε την καθημερινότητά τους. Ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο. Τέλος, μην ξεχνάτε πως αυτό που συνέβη στη Ραφαέλα μπορεί να συμβεί σε οποιονδήποτε έτσι ξαφνικά. Γι' αυτό ας ευαισθητοποιηθούμε και ας κινηθούμε ανάλογα ο καθένας όπως μπορεί. Θυμίζω να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like.